Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίξετε, ούτως ώστε να μπορείτε να συνοδεύσετε ένα κομμάτι το οποίο είναι γραμμένο σε ρυθμό ζωναράδικο. Το ζωναράδικο είναι ένας παραδοσιακός χορός και ο ρυθμός του μετριέται σε 6/8. Είναι παραδοσιακός χορός της Θράκης. Πάμε να σας δείξω σε μία μόνο έκδοση πώς γίνεται αυτό. 6/8 είπαμε και εδώ δεν παίζουμε μπάσο, ένα μπάσο, εδώ παίζουμε συμπαγή συγχορδία στο ένα. Και έχουμε. Θα σπάσουμε τα 6/8 σε 3 και 3/8. Δηλαδή θα πούμε 1-2-3, 1-2-3, που σύνολο μας κάνουν 6/8. Και πάμε να δούμε πώς θα το παίξουμε αυτό στο δεξί χέρι, προσοχή. 1-2-3 και στο δεύτερο 1-2-3, εφόσον έχουμε κάνει την πένα κάτω, θα πρέπει να τονίσουμε με την πένα επάνω και να κάνουμε 1-2-3. Θα γίνει δηλαδή 1-2-3, 1-2-3. Είναι σχετικά απλό. Πάμε να τα ακούσουμε τώρα πώς θα ακούγεται σε κανονική ταχύτητα, σε κανονικές συνθήκες. Κανονικά είναι πιο γρήγορο το ζωναράδικο, δηλαδή μπορεί να ακούσετε και σε αυτήν την ταχύτητα. Βλέπετε, κάθε φορά που έρχεται ο κύκλος για να δώσω το ένα, το τονίζω για να καταλαβαίνουν και οι μουσικοί αλλά και οι χορευτές που είναι το ισχυρό μέρος του μέτρου. Αυτά γύρω από το ζωναράδικο, δεν έχει και κάποια άλλη παραλλαγή, οπότε νομίζω πως είμαστε πλήρεις. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Καλή μελέτη!